Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε γλυκό κουταλιού. Γλυκό κουταλιού φιρίκι. Έτσι γίνεται φανταστικό. Θα σας δείξω όλα τα μυστικά για να έχετε επιτυχία 100%. Είναι λίγο δύσκολο γλυκάκι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργο Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Πάμε να ξεκινήσουμε σιγά σιγά, έτσι, εδώ κάνουμε λίγο διαφορετικό, δεν είναι όπως κάνουμε τα υπόλοιπα γλυκά κουταλιού. Σε μια κατσαρόλα θα βάλω 1 λίτρο νερό. Θα προσθέσω 1,5 κιλό ζάχαρη. Προαιρετικά μία κουταλιά της σούπας γλυκόζη. Η γλυκόζη βοηθάει να δέσει το γλυκό πιο γρήγορα και πιο σωστά. Έτσι, είναι προαιρετικό. Αν έχετε το κάνετε, αν δεν έχετε δεν πειράζει καθόλου. Θα βάλω μία τσιμπιά αλάτι. Πάντα βάζουμε στα αλμυρά λίγο αλάτι και να νοστιμίζει. Ανακατεύω καλά και το βάζω στη φωτιά μου να ξεκινήσει βρασμός. Μόλις ξεκινήσει βρασμός το κλείνουμε και το αφαιρούμε από τη φωτιά. Θα σας το δείξω. Εδώ έχω 170 γραμμάρια αμύγδαλο. Έτσι, το έχω βάλει σε ζεστό νερό γιατί θέλω να το ξεφλουδίσω. Τώρα μόλις το κάνετε έτσι, βλέπετε, βγαίνει κατευθείαν. Εάν λοιπόν δεν έχετε λευκό αμύγδαλο, μπορείτε να κάνετε το κανονικό αμύγδαλο. Βλέπετε πόσο εύκολα βγαίνει. Σε μία λεκάνη έχω βάλει παγωμένο νερό και θα στύψω λεμόνι. Στεύουμε λεμόνι γιατί θα βάλουμε τα μυλαράκια μέσα και δεν θέλουμε να μας μαυρίσουν. Εντάξει. Επειδή δεν είχε πάρα πολύ χυμό, θα βάλω 1,5 λεμόνι, εσείς θα το δείτε. Ανακατεύουμε λιγάκι. Εδώ έχω 2,5 κιλά φιρίκια. Θέλουμε το φιρίκι να είναι σφιχτό και να μην είναι κατακόκκινο, έτσι. Γιατί αν είναι κατακόκκινο δεν θα σας γίνει, θα γίνει μαρμελάδα. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που έχετε να κάνετε είναι να καθαρίσουμε με το ειδικό εργαλείο που υπάρχει τα σπόρια του. Το στρίβουμε προσεκτικά και το αφαιρούμε. Κοιτάμε αν έχει μείνει τίποτα μέσα, μία χαρά. Το βάζετε μέσα στο νερό, κατευθείαν. Επέλεξα να πάρω 2,5 κιλά για να βγάλω 2 κιλά καθαρό φιρίκι. Γιατί βλέπετε αυτά εδώ τα πετάμε, οπότε πρέπει να έχουμε λίγο παραπάνω για να μπορέσουμε να έχουμε καθαρό φιρίκι 2 κιλά. Λοιπόν, το σιρόπι μας έχει βράσει, έχει ξεκινήσει να βράσει και εγώ το έχω κλείσει. Εντάξει. Κοιτάξτε το ότι δεν έχει μαυρίσει καθόλου και κοιτάξτε αυτά που δεν είναι μέσα στο λεμόνι πώς έχουν γίνει. Λοιπόν, αφήνουμε στην άκρη αυτό. Θα πάρουμε τώρα ένα πίλερ. Και αφού το έχουμε καθαρίσει θα το βουτήξουμε μία μέσα στο νερό με το λεμόνι. Εντάξει. Και στο σιρόπι. Τα μήλα καθαριστήκανε όλα. Όπως βλέπετε με τον τρόπο που τα κάνω δεν έχουν μαυρίσει καθόλου. Ανάβουμε τη φωτιά μας στο full. Έτσι. Θα βάλουμε 3 ξύλα κανέλας. Εντάξει. Θα πάρουμε ένα βαρύ σκεύος και θα το βάλουμε για να μείνουν μέσα τα φιρίκια στο υγρό μας. Θα το κάνετε λίγο έτσι. Βλέπετε. Λοιπόν. Και θα το αφήσετε τώρα έτσι να βράσει για 5 λεπτά. 5 λεπτά μετά
Βλέπετε, βράζουνε. Τι θα κάνουμε τώρα? Θα κλείσουμε τη φωτιά μας. Θα σκεπάσουμε και θα το αφήσουμε τουλάχιστον για 1 με 2 ώρες. Θέλουμε να βγάλουν ό,τι υγρά έχουν τα φυρίκια για να μπορέσουμε μετά να δέσουμε σωστά το γλυκό. Αφήσαμε και περάσανε 2-3 ώρες. Κοιτάξτε πόσο ζουμάκι έβγαλε, έτσι. Αυτός είναι ο λόγος που τα αφήσαμε, για να μην έχουμε θέμα ώστε να βγάλουν μετά ζουμιά. Ανάβουμε τη φωτιά μας full. Θα βάλω 3 βανίλιες. Δεν θέλω να βάλω εγώ κάτι άλλο εκτός από κανέλα και βανίλια. Μπορείτε, άμα θέλετε, να βάλετε γαρίφαλο, μπορείτε να βάλετε αρμπαρόριζα. Εγώ δεν θέλω να βάλω, θα το αφήσω όπως έχει. Εντάξει. Εδώ έχω καβουρδίσει λίγο τα αμύγδαλά μου. Θα τα βάλω και αυτά μέσα. Και εδώ έχω χυμό από 1,5 λεμόνι. Είναι περίπου 70 γραμμάρια. Θα τα αφήσω τώρα να ξεκινήσει ο βρασμός και να δέσει το γλυκό μου. Λοιπόν, ο βρασμός έχει ξεκινήσει. Έτσι, με 2 τρόπους μπορείτε να ανακατέψετε. Σε καμία περίπτωση θα βάλετε την κουτάλα μέσα και θα αρχίσετε να σκάβετε. Ο ένας τρόπος είναι αυτός. Βλέπετε. Και ο άλλος τρόπος είναι αυτός. Με μία μαρίζ. Αυτό, τίποτα άλλο. Δεν πιάνετε καθόλου στη μέση. Εγώ, όπως έχω πει και σε άλλα βίντεο με γλυκά κουταλιού ή μαρμελάδες, δεν ξαφρίζω. Έτσι, θα το αφήσω τώρα να δέσει το σιρόπι μου. Λοιπόν, συνεχίζουμε το βράσιμο, έχει περάσει 1 δεκάλεπτο. Εντάξει, ακούστε τώρα να σας πω ένα μυστικό. Επειδή το μήλο, το φυρίκι βγάζει πάρα πολύ υγρό, καλό είναι να βγάλετε λίγο σιρόπι από μέσα και να το αφήσετε να δέσει όπως έχει τώρα. Δηλαδή, εγώ έβγαλα 4 κουταλές μεγάλες, έτσι, θα το αφήσω να δέσει, θα βγάλω το φυρίκι το γλυκό και μετά θα δέσω ξανά το σιρόπι αν και εφόσον το χρειαστώ. Εντάξει, λοιπόν, υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι για να δείτε αν το σιρόπι σας έχει δέσει. Λοιπόν, κοιτάξτε κάτι φουσκάλες μεγάλες που έβγαλε, τι βγάζει, βλέπετε. Σημαίνει ότι το γλυκό μας είναι έτοιμο. Θα κλείσω τη φωτιά μου. Ένας ακόμα τρόπος που μπορείτε να καταλάβετε αν είναι έτοιμο είναι βάζετε στο δάχτυλό σας, στον αντίχειρά σας, μία σταγόνα. Αυτό. Βλέπετε. Από τη στιγμή που μένει είναι έτοιμο. Θα το αφήσω να κρυώσει καλά, να τσεκάρω αν είναι έτοιμο και μετά θα το βάλω σε βάζα. Λοιπόν, κοιτάξτε το γλυκό πόσο ωραία έχει δέσει. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, οτιδήποτε χρειάζεστε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις, και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!